Σημασίας για την ομάδα της Καβάλας, η οποία αυτή τη στιγμή μαζί με την ομάδα του Σουφλίου κάνει την εμφάνισή της στο γήπεδο με καινούργιες φανέλες και φυσικά με μερικά εκ των νέων αποκτημάτων παιδιών που μόλις προχθές παρουσιάστηκαν σε μια συνέντευξη τύπου στο Ξαναδοχείο Λούση, για να μπορέσει αυτή η ομάδα να ενδυναμωθεί και να γίνει ανταγωνιστική στην κατηγορία. Θα σας δώσω τις συνθέσεις των ομάδων και ξεκινάμε από τους φιλοξενούμενους. Ξεκινάει τερματοφύλακας ο Πέτκαρης, Νικολόπουλος, Μπάμιος, Πατίδης, Γκαρακλίδης, Μουσικούδης, Λαμπρόπουλος, Ρουσίδης, Παγωνίδης, Φάτσης και Αραμπατζής. Για την ομάδα της Καβάλας, Καγγελίδης κατά τα δοκάρια, Καζατζίδης, Κάπατζης, Ελευθεριάδης, Κάργας, Γαβριλίδης, Παπαδόπουλος, Μαυροβασίλης, Θεοδωρίδης, Βλάχος και Παπάς. Είναι οι 11 που είναι στη βασική ενδεκάδα αυτής της ομάδος, έτσι όπως παρατάσσεται σήμερα εδώ στο Βερούλιο. Ένα παιχνίδι, επαναλαμβάνω, που έχει ιδιαίτερη σημασία για την ομάδα της Καβάλας, μια και πρώτη στη ανάγκη είναι οι 3 βαθμοί, γιατί η ομάδα της Καβάλας, έχοντας το μειονέκτημα των 2 αγώνων που δεν έχει δώσει, αλλά και των 4 πόντων μείων που έχει αυτή τη στιγμή επιβληθεί, και βεβαίως υπάρχει εκδίκαση στις 11 του μηνός το απόγευμα στην Αθήνα, να δούμε τι μπορεί να προκύψει. Αλλά ωστόσο, όπως αντιληφθήκατε, με τα καινούρια